σημερινό μας στρογγυλό τραπέζι με θέμα ήπια δερματολογικά προβλήματα στο φαρμακείο έχουμε μαζί μας τέσσερις εξέχοντες ομιλητές, τον κύριο Αλιγιάννη Νεκτάριο, αναπληρωτή καθηγητή φαρμακογνωσίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, την κυρία Χίνου, καθηγήτρια φαρμακευτικής του Πανεπιστημίου Αθηνών και Γενική Γραμματέας της ΕΦΕ, της Ελληνικής Φαρμακευτικής Εταιρείας, την κυρία Σκαλτσά Ελένη, καθηγήτρια φαρμακευτικής του Πανεπιστημίου Αθηνών και δεύτερη αντιπρόεδρος του ΔΣ της ΕΦΕ, και τον συνάδελφο φαρμακοποιό, τον κύριο Καλιμάνη Παναγιώτη, ο οποίος έχει και μάστερ στην κλινική φαρμακευτική και είναι και υποψήφιος διδάκτορας φαρμακογνωσίας. Το θέμα το επιλέξαμε γιατί συχνά το φαρμακείο αντιμετωπίζει ήπια δερματολογικά προβλήματα, έτσι, από θέματα ακμής, από θέματα εκζεμάτων, ερεθισμών και όλα αυτά που καθημερινώς εσείς οι φαρμακοποιοί βλέπετε. Και θέλαμε λοιπόν να μιλήσουμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα προβλήματα, όχι φυσικά σαν γιατροί, σαν δερματολόγοι, αλλά σαν φαρμακοποιοί με προϊόντα φυτικά, που τα φυτικά προϊόντα και αυτές οι εναλλακτικές προσεγγίσεις ταιριάζουν στο προφίλ και στο ρόλο του φαρμακοποιού, και γι' αυτό καλέσαμε λοιπόν αυτούς τους ειδικούς να μας μιλήσουν. Θα ήθελα να καλέσω πρώτα